Μπροστά σε μια νέα ανθρωπιστική κρίση βρίσκονται το φετινό χειμώνα πολίτες, νοικοκυριά, επιχειρήσεις και αγρότες, καθώς το ράλι των αυξήσεων λαμβάνει χαρακτηριστικά μνημονιακής κρίσης του 2012, σύμφωνα με τη βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ στη Βιωτία. Αυτά είναι τα μηνύματα που εγώ λαμβάνω. Φυσικά θέλουμε να προλάβει η κυβέρνηση, γι' αυτό άλλωστε βομβαρδίζουμε με προτάσεις συγκεκριμένες στην κυβέρνηση, έτσι ώστε να μην ξαναζήσουμε μια τέτοια ανθρωπιστική κρίση. Αλλά αντιστοιχώς, κύριε Μερτζάνη, από αυτά που ψηφίζονται στη Βουλή, αλλά και από αυτά που ασκούν σαν πολιτική Νέα Δημοκρατία, δεν βλέπουμε μια βελτίωση σε αυτόν τον τομέα. Οι αυξήσεις φωτιά στην ενέργεια αποτελούν τη θριαλίδα για την έκρηξη των τιμών σε όλα τα προϊόντα, σε όλους τους τομείς, χωρίς έλεγχο, με την κυβέρνηση να επιμένει στην πολιτική της αδράνειας, σύμφωνα με τη Γιωταπούλου. Με μεγάλες αυξήσεις και στο ηλεκτρικό ρεύμα, στην ενέργεια γενικά, όχι μόνο στο ρεύμα, αλλά και στο αέριο, οι τιμές σε όλα τα βασικά προϊόντα έχουν ανεβεί και δεν υπάρχει ένας έλεγχος να πει κανείς ότι υπάρχει ένα σημείο που όλα αυτά θα σταματήσουν. Δεν υπάρχει. Είναι ανεξέλεγκτη κατάσταση. Προς επίρρωση των καταγγελιών της κατά της κυβέρνησης, η Γιωταπούλου προβάλλει το υποκατάθεση νομοσχέδιο που αφορά στο θεσμό λειτουργίας των λαϊκών αγορών, που έρχεται να αποκλείσει ένα μεγάλο κομμάτι αγροτών παραγωγών. Πλέον με το νομοσχέδιο αυτό, που θα είναι νόμος στην επόμενη Δευτέρα του κράτους, και βέβαια θα εφαρμοστεί μετά από 6 μήνες, γιατί ακριβώς υπάρχουν τεράστιες αντιδράσεις σε όλη την Ελλάδα. Πλέον οι παραγωγοί θα αποκλείονται σχεδόν από τις λαϊκές αγορές. Δηλαδή, όλα αυτά συντείνουν στο δικό μας συμπέρασμα ότι δυστυχώς η πολιτική της Νέας Δημοκρατίας δεν εξυπηρετεί τους πολλούς. Εξυπηρετεί τους ολιγάρχες, τους λίγους, και αυτό φαίνεται σε όλα τα επίπεδα. Μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης σε καύσιμα και ενέργεια, αύξηση του κατώτατου μισθού και στήριξη των ασθενέστερων κοινωνικών ομάδων αποτελεί τη βασική πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ για την αναχέτηση του κύματος της ακρίβειας. Η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ανάψει το φως των ειδικών ρυθμίσεων. Δηλαδή, όσον αφορά το κόστος ενέργειας, που ξέρετε ότι μετακυλίεται παντού στο κόστος ζωής. Άρα λοιπόν, αυτό που από την πρώτη στιγμή προτείναμε είναι τη μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης και σε όλη την ενέργεια, δηλαδή όχι μόνο στο ρεύμα, το ηλεκτρικό, αλλά και στο αέριο και στο πετρέλαιο, θέρμανσης και φωτισμού. Αυτό είναι το πρώτο μέτρο που θα μπορούσε η κυβέρνηση να το κάνει, γιατί άλλες χώρες στην Ευρώπη το έχουν κάνει. Και έχει ανάψει, ξαναλέω, το πράσινο φως από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το δεύτερο είναι να ενισχύσει τα εισοδήματα. Δηλαδή αύξηση του κατώτερου μισθού στα 800 ευρώ, έτσι ώστε να αυξήσει την αγοραστική δύναμη των πολιτών. Αυτά είναι πολύ συγκεκριμένα μέτρα και νομίζουμε ότι, και βεβαίως με κάποια επιδόματα, να ενισχύσει τα πολύ φτωχά νοικοκυριά για να ανταπεξέλθουν στις ανάγκες που θα προκύψουν στο επόμενο διάστημα.